Σήμερα θα δούμε το gaming setup μου και θα ξεκινήσουμε με αυτό εδώ, το πληκτρολόγιο μου. Μπορείς από εδώ να το αναβοσβήνεις και χρώματα, ποντίκι, ακουστικά, ηχείο, μικρόφωνο, οθόνη. Επίσης εδώ έτσι ένα διακοσμητικό, το ονέμο το χρυσόψαρο. Εδώ πάλι ένα διακοσμητικό. Από αυτή την οθόνη επεξεργάζομαι όλα τα κανάλια. Κάνω εγγραφή στο Cross App και στο TikTok Fancrest. Και σήμερα πήρα αυτόν τον ανεμιστήρα. Έχει 3 σκάλες, είναι πάρα πολύ καλός. Κάτω όπως βλέπετε έχει βάση, γερό είναι και είναι πάρα πολύ καλό. Επίσης έχει 5 φύλλα. Αυτά έχω να σας πω, θα τα πούμε σε άλλο ένα βίντεο. Βασικά αύριο σκέφτομαι να κάνω ένα vlog, οπότε θα τα πούμε εκεί.